Μικρός ονειρευόμουνα πως όταν η πόλη καταστραφεί, μέσα από τα ερείπια, ύστερα από χιλιάδες χρόνια, θα ανθίσουν λουλούδια με αγκαθωτά άνθη στο χρώμα αυτού του σπάνιου λουλουδιού που το ονομάζουμε πρωινή χαρά. Ύστερα πάλι, όταν τα μάτια της μητέρας έμοιαζαν μαστέρια την ώρα που έβλεπα το πρώτο πρωινό φως, είχα την ψευδαίσθηση πως εκείνο το ξύλινο πουλί που ήταν κρεμασμένο στην άκρη της ντουλάπας φτερούγιζε να προλάβει την Ανατολή. Χρόνια μετά μου έμεινε η συνήθεια να συγχωνώ την πόλη σαν ένα τεράστιο χταπόδι που με ρουφά αργά αλλά συστηματικά, χωρίς να μπορώ να λογαριάσω, έτσι που ο χρόνος λιγνεύει, αν όλα γερνούν και εγώ διατηρούμε όπως εκείνα τα όνειρα, ή αν όλα μικραίνουν και εγώ διαλύομαι στη διαδοχή των εικόνων. Είχα τελειώσει με την πόλη και τις φαντασιώσεις της όταν σε γνώρισα και ήμουνα βέβαιος πως ήσουν η υγρασία του Νοέμβρη, η υγρασία της πρωινής χαράς που ήθελε να ονειρευτώ ξανά και ξανά τα λουλούδια με τα αγκαθωτά άνθη, το βλέμμα της μητέρας, το ξύλινο πουλί, το πρωινό φως. Το υλικό των ονείρων είναι η υγρασία, μου έλεγες. αλλά γιατί η πόλη αυτή δεν έχει νυχτερινό τρένο? Απόσταση των ονείρων μας, η συμπίκνωση των αμφιβολιών, αλλά και των διαψεύσεων, η στοργή μιας μέρας για τη νύχτα της, η επίκληση της καμένης ρίζας για τον αιώνιο καρπό. Ο χρόνος είναι η απόφασή μας να κρατηθούμε γερά δεμένοι στη μνήμη, για να απαλύνουμε την αισθηματική μας ηλικία. Ο χρόνος είναι η κούραση και ο υδρότας, η μυρωδιά του σώματος, ο καπνός και η στάχτη στο τασάκι, η σκόνη στην ξεγδαρμένη ντουλάπα. Ο χρόνος είναι η μουσκεμένη φανέλα μου που την πετώ στα άπλυτα για να μυρίσω στο σώμα μου τα φιλιά και τον πόθο σου, που είναι φιλιά μου, που είναι πόθος μου, που είναι ο χρόνος.
κι οι Πανσέλινος εξοραίζουν τα αισθήματα. Μα η ιστορία του καθενός μας γράφει την τροχιά της στο μισοτελειωμένο ποτό που οι εραστές ξορκίζουν. Το νόστιμον ημάρ της επιστροφής. Οι ιστορίες όταν τελειώνουν, σκόρπιες φράσεις, αναμνήσεις, κάτι που δεν υπόθηκε και όλο επανέρχεται. Μια λέξη, ένας παλιός σκοπός. Θα ψιθυρίζεις. Ο κόσμος είναι μια μικρή διακλάδωση ανωνύμων πράξεων. Κανείς δεν προλαβαίνει να αναρωτηθεί κι όλα τελειώνουν σε φρικτές ιεροτελεστίες αναμασιμένων υποσχέσεων, σίγουρων ευχών, φαντασιώσεων, παραμορφωμένων προσώπων. Να ζούμε τις στιγμές, γιατί κάθε αρχή έχει το τέλος της, κάθε στιγμή την επόμενη στιγμή της. Ακόμα και όταν σε έβλεπα να φτιάχνεις τα σεντόνια στο κρεβάτι, ήξερα πως το κρεβάτι αυτό θα ρημάξει από το σαράκι του ξύλου και την εγκατάλειψη του χρόνου. Αγαπηθήκαμε, άγνωστοι μιας βραδιάς, σε τούτη την πόλη, με τα μετέωρα αισθήματα και τις βαμμένες εξώπορτες των σπιτιών, στον πόνο και τη μνήμη των κατοίκων της. Αγαπηθήκαμε, άγνωστοι μιας βραδιάς, εραστές μιας ζωής, που εκτροχιασμένη πια κοιμάται στο νεκροταφείο των αισθημάτων μιας ακίμαντης θάλασσας. Ίσα ίσα θα μετρά τον κόσμο και θα ονειρεύεται τα βράδια, τα μάτια σου να μοιάζουν μαστέρια. Το ξύλινο πουλί στην άκρη της ντουλάπας θα φτερουγίζει να προλάβει την Ανατολή. Καμιά φορά ίσως να σε ρωτά για εκείνες τις φωτογραφίες που βρήκε στο παλιό σιρτάρι με τα γράμματα. Όταν την κοιμίζεις τα βράδια, να
νομίζεις? Το υλικό των ονείρων είναι η υγρασία. Άφησέ τη να μην το μάθει, γιατί εσύ ξέρεις καλύτερα από όλους πως Η νοσταλγία είναι η χώρα του πουθενά. Στους πεθαμένους αρέσει να κολυμπάνε με τις ώρες και ύστερα να κάθονται στην αμμουδιά για να στεγνώσουν τυλιγμένοι σ' άσπρες χνουδάτες πετσέτες, ακούγοντας ιστορίες από τους παλιότερους. Όταν βαρεθούν τις ιστορίες, μερικοί κολυμπούν μέχρι τα βαθιά να αγγίξουν στο διάφανο ορίζοντα το τέλειωμα της θάλασσας. Άλλοι, οι πιο τολμηροί, βουτάνε μέχρι το βυθό και ψάχνουν ανάμεσα σ' αμόλοφους και παιδιάδες βυθισμένα πλοία, χαμένες πολιτείες. Όμως, τις πιο πολλές φορές, άμμο και μόνο άμμο σκάβουν και γεμίζουν τα χέρια τους. Άμμο και μόνο άμμο. Τότε τους πιάνει το παράπονο και μιλάνε με τα ψάρια, χαιρετάνε τις παλήριες και τις μικρές τρυφερές ρουφίχτρες. Στο τέλος γυρνάνε πάλι στην ακτή. Αποκαμωμένοι κάθονται στην αμμουδιά και μόλις προλαβαίνουν να ακούσουν τα λόγια από την αγαπημένη τους ιστορία. Μικρός βυθός η μνήμη του κόσμου κι όλοι μας μέσα κολυμπάμε αδιάκοπα τα χρόνια μας. Αδιάκοπα. Όνειρο πρώτο. Η γυναίκα του κάδρου έβγαλε τα ρούχα της, τα κούμπησε σε ένα μεγάλο κλονάρι λεύκας δίπλα στο ποτάμι. Κοίταξε το νερό που καθρέφτιζε το σώμα της σε μικρά σπασμένα κομμάτια και ύστερα πήδηξε μέσα του. Σε λίγο βγήκε τρέμοντας. Το νερό έτρεχε σ' όλο της το σώμα. Στα αριστερό της στήθος κρεμόταν ένα πράσινο φύλλο. Την πρώτη φορά ήταν πολύ εύκολο. Θα σε έλεγα με το όνομα της μάνας μου, να έχεις λίγο από το βλέμμα της, τα μάτια σου να τακτοποιούν τις αμφιβολίες μου. Τη δεύτερη το σκέφτηκα περισσότερο και είπα να σου ονομάσω Σαλόμη, κι ύστερα Πανδεσίλα και πιο μετά Ιώ.
να μου θυμίζεις λίγο από το φως. Στο τέλος, όταν κατάλαβα πως όλα τούτα τα ονόματα είναι στα αλήθεια πένθη αντιγενέθλια, στα πιο όμορφα μάτια παντίκρισαν το φως. Σ' ονόμασα Λησμονιά, να γιορτάζεις κάθε μέρα, να σε πενθώ κάθε νύχτα. Τώρα που ο χρόνος μου ανήκει στο παρόν, η τρελή γριά μάζευε σαρματιές το φως και το ρίχνε στο υπόγειο. Ύστερα κλείδωνε καλά πόρτες και παράθυρα και καθόταν στη βεράντα για να το πλέξει κανένα φανελάκι. Δεν είναι μαθημένο στο κρύο και την υγρασία. Να το φορά να μην κρυώνει, για να αντέξει μέχρι το χειμώνα να μας φέγγει τις μέρες που θα φυσά και θα βρέχει. Να το φορά να μην κρυώνει. Μιλούσε στην ηχό της η τρελή γριά. Ό,τι κι αν πίστεψα έγινε ψίθυρος στη νύχτα αυτή που μουλιάζει από τη βροχή. Ό,τι κι αν πίστεψα έγινε μια μοιρασιά στο σώμα του καιρού. Και τώρα πώς να κρατήσω το βάρος αυτής της άπνοιας? Η λέξη έξω από το ποίημα είναι ευτυχισμένη. Δεν θα γίνει ποτέ εικόνα. Τ' άσπρο χαρτί, θάλασσα που κυματίζει, και πώς να κολυμπήσουν οι λέξεις μου, έτσι που τα νερά γέμισαν φύκια και υπολείμματα ναυαγίων. Οι λέξεις των ποιητών είναι τζάμια φημέ. Τζάμια φημέ. Από αυτές κοιτάζουν προς τα έξω και βλέπουν τους ανθρώπους χωρίς εκείνοι να τους βλέπουν. Όταν από πετριά παιδιού η φύση με αέρα γίνονται κομμάτια και σκορπίζονται κατά γης, ο κόσμος δεν έχει χρώμα και τρέχει να κρυφτεί. Μήπως και το ορματώσει το σαν τζάμι και πάρει χρώμα και φοβηθεί. Το ρολόι της εκκλησίας σε λίγο θα χτυπούσε 7. Στην έρημη πλατεία ο αέρας ανασήκωνε πεταμένα χαρτιά και νάιλον σακούλες και ύστερα πάλι τα άφηνε κατά γης, μουσκεύοντας τα με χοντρές στάλες βροχής. Άρχισε να κρυώνω. Τότε είδα πως με πλησίαζαν 2 γυναίκες. Καθώς ερχόντουσαν προς το μέρος μου, είδα πως η πρώτη ήταν αρκετά νέα, ενώ η δεύτερη ήταν γριά και θαρώ πως κούτσενε. Όταν έφτασαν δίπλα μου, η γριά γυναίκα μου δώσε ένα διπλωμένο χαρτί, χωρίς να πει λέξη. Το πήρα και άρχισα να διαβάζω. Την τελευταία μέρα του Δεκεμβρίου χιόνιζε από το πρωί. Άκουσα
φωνές και σήκωσα τα μάτια μου από το χαρτί. Μια ανθρώπινη πομπή ερχόταν από το βάθος της μεγάλης πλατείας. Τότε η νέα γυναίκα άρχισε να βγάζει τα ρούχα της. Έμεινε τυλιγμένη με ένα θαλασσί πανί που κι αυτό όμως άρχισε να το ξετυλίγει. Όταν τέλειωσε, στάθηκε ολόγυμνη μπροστά μου και μου είπε: «Και τη θάλασσα κλέψαμε για χάρη σου. Στη φέραμε να έχεις να κολυμπάς εκεί που πηγαίνεις». «Πού πηγαίνω?» ρώτησα. Οι δύο γυναίκες γέλασαν και άρχισαν να τρέχουν προς το μέρος της πομπής που όλο και πλησίαζε. Ο αέρας σήκωσε το πανί ψηλά και με τύλιξε ολόκληρο. Με το φως ανοιχτό ξαγρυπνάμε τα βράδια. Μην έρθει η ώρα η κακή και δεν τη δούμε. Μην έρθει η ώρα η κακή και δεν φοράμε τα καλά μας. Όταν η κούραση κλείνει τα μάτια μας, τις χαραματιές των ονείρων μας, η ώρα η κακή έρχεται. Κλείνει τα φώτα του σπιτιού. Κοιμάται στο πλευρό μας, ήρεμη και ατάραχη, και δεν ξυπνά ούτε στα παραμιλητά μας. Το πρωί σφαλίζει καλά το σπίτι. Μην έρθουν επισκέψεις και ταράξουνε τον ύπνο μας. Μην έρθει η μέρα και μας βρει αμίλητους στο φως της. Συχνά αναρωτιέμαι τι γίνονται τα πρόσωπα όταν συναντιόνται με τις ψυχές τους, στιγμές ανύποπτες, και για λογαριασμό τους κρατάνε με συγκίνηση τη φωτογραφία μιας όμορφης μέρας του καλοκαιριού που οι δρατμοί της ζέστης στόλιζαν με υποσχέσεις τα μέτωπα. Συχνά αναρωτιέμαι τι γίνονται οι ψυχές όταν τα πρόσωπά τους, φωτογραφία από μια καλοκαιρινή μέρα, ξεχνιέται να κυτρινίζει στο κομοδίνο, κοροϊδεύοντας το χρόνο και τη λησμονιά του. Δεν θέλω να γυρνώ στο σπίτι αργά το βράδυ. Όχι γιατί κανείς πια δεν με περιμένει, αλλά όταν ξεκλειδώνω την πόρτα και ψαχουλεύω το διακόπτη να ανάψω το φως, φοβάμαι μέσα στο σκοτάδι μήπως και αγγίξω τα χέρια μου που από το απόγευμα τριγυρνούν να ανακαλύψουν πάνω στους τοίχους πως πέρασε ο καιρός και ούτε ένα χάδι δεν παρηγορεί τους λεκιασμένους σοβάδες, τα ξεπλημμένα χρώματα. Το σπίτι που άδειασε από τους ανθρώπους του. Στη Δέσποινα. Κάποτε ξυπνούσα με την πρώτη πρωινή αχτίνα. Τώρα συνήθισα να κοιμάμαι με το φως ανοιχτό. Και όταν ακόμη οι ψιχάρες μπαίνουν κρυφά από τη χαραμάδα του παραθύρου και τρέχουν τυφλωμένες να κρυφτούν πίσω από το κάδρο με τη θάλασσα,
και με τα φτερογίσματά τους λογαριάζουν την απόσταση από τα περασμένα χρόνια, τους αποχαιρετισμούς και τα ταξίδια. Και τότε που σηκώνεται μελτέμι και τα κύματα της θάλασσας γίνονται ένα με το φτερούγισμα των ψυχών που τριγυρνούν στο σπίτι. Συνήθισα με το φως ανοιχτό να κοιμάμαι. Tracing the lines of face after face, looking down at their naked feet, bound in chains, bound in chains, chains of leather, chains of gold. They knew it was wrong, but they looked away and paraded them down the Καλοκαίρι ξανά ζαλισμένη μιλιά. Ο Τζίτζικας που δεν διδάχτηκε τίποτα Από την ιστορία με το Μυρμήγκι. και αρνιέται να υπακούσει στα κελεύσματα των μυθομανών. Καλύτερα ένα καλοκαίρι Τζίτσικας παρά ολόκληρη ζωή Μυρμήγκι. Οι μητέρες των πεσόντων υπερπατρίδος φοράνε κόκκινα φορέματα. Ακούνε τους λόγους των επισήμων προσεκτικά και κάπου σιγοψιθυρίζουν. Θα κρυώνει το παιδί. Ύστερα παίρνουν το παράσημο, το κρύβουν βαθιά στην τσάντα τους και επιστρέφουν σπίτι. Κλείνουν πόρτες και παράθυρα και ψάχνουν στο σιρτάρι με τις φωτογραφίες. Θέλουν να βρουν εκείνη που ο γιος τους χαμογελούσε. Όταν τη βρουν, τη σκουπίζουν να φύγει σκόνη, τη φιλούν και ύστερα με το κραγιόν τη βάφουν ολοκόκκινη. Ανοίγουν το νερό της βρύσης και την αφήνουν να πλέει στο νεροχύτη. Το νερό πάντα νερό συναντάει. Ο υπότης Λαλίνος στηράται ένα μποντίρογκα που τον ονειρεύτηκε. Η χώρα γέμισε επιδημίες και σκοτωμούς. Δεν υπάρχει νερό, δεν υπάρχει ψωμί. Τα παιδιά ζητάνε τους πατεράδες τους. Κρύφτηκαν όλοι. Δεν υπάρχει κανείς να με συνοδέψει. Θα φορέσω την πράσινη πανοπλία και θα ζωστώ το βαρύ σπαθί. Νύχτα θα φύγω από αυτή την αναθεματισμένη γη που παντού φυτρώνουν νεκροί και οι ζωντανοί κοιμούνται και ξεχνούν αφού κραστούν το θόρυβο της απουσίας. Νύβονται με το νερό της βροχής και προσεύχονται στους καμένους σας παλάθους. Θα γίνω γυναίκα, θα γίνω αέρας, θα γίνω παιδί. Το χρόνο θα τον φτιάξω από την αρχή, θα αλλάξω το επικίνδυνο ρήμα, φοβάμαι, θα λέω... Φοβάω. Και θα εννοώ τα μαύρα πουλιά που κοπάδια πέρασαν, τον αδερφό μου που τον θάψαν ζωντανό,
τη χώρα μου που την έκοψα κομμάτια. Aim on their great ships, and they turned us to look at your better landscape. Και τα μάτια σου, αγαπημένη, που έγιναν σκόνη από κάρβουνα για να λατρεύουν οι τρελοί ποιητές στην αυλή του βασιλιά. Με συντονισμένες ενέργειες της αστυνομίας περισυνελέγησαν 300 περίπου Αλβανοί λαθρομετανάστες, οι οποίοι θα οδηγηθούν στα σύνορα για τα περαιτέρω. Οι εφημερίδες Γυρίζουν στις ερημιές. φοβίζουν τα ξεμοναχιασμένα θηρία. Αναβούν φωτιές και συνεννοούνται μεταξύ τους. Στις πόλεις έρχονται μεταφιεσμένοι. Σε ίσκιους προγόνων. Φορούν κοστούμια του 50. Φωτογραφίζονται σε αυτόματα μηχανήματα. Ύστερα βγάζουν τα κοστούμια Και γυμνοί τρέχουν ανάμεσα στα αυτοκίνητα. μοιράζοντας σημειώσεις μαγειρικής. Δελτία πληροφορικής. Βιβλία του Ισμαήλ Καλπαρέ. Όταν κουραστούν Κοιτάζονται στις βιτρίνες και μπαίνουν στο διπλανό κουρείο. για να κουρευτούν. Αποφάσισα. Θα αλλάξω ζωή. Το πρωί θα χαιρετώ Την υγρασία των λουλουδιών. το τελευταίο σκοτάδι πριν γίνει φως. Περαστικά σύννεφα. Ύστερα θα στέκω στην άκρη της πλατείας και θα κάνω νεύματα στους περαστικούς. Όταν μου μιλούν δεν θα μιλώ. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Τα βράδια θα ανταμώνω τα φώτα της πόλης στις ολόφωτες λεωφόρους. Αν κάποιος γνωστός με ρωτήσει, Τι έγινες εσύ? Χάθηκες. θα του απαντήσω, άλλαξα ζωή. Δεν κρατώ πια σημειώσεις. Δεν βάζω ημερομηνίες σε λευκά χαρτιά. Δεν ψάχνω τον κρυφό Θεό των πραγμάτων. Είμαι η μελαγχολία του ήχου πριν γίνει σιωπή. Men knew it was wrong, but they looked away and they paraded them down the colonial streets. And that's how they became enslaved. Βουβή, ταινία η μνήμη. Μιλιές που δεν ακούγονται. Λόγια που χάνονται στη σιωπή. Και ένα γκρίζο φως που όλα τα σκεπάζει. Κάπου κάπου μια μουσική παράτερη διακόπτει τη γαλήνη. I looked upon the book of life, tracing the lines of face after face, looking down at the Διακλαδώσεις, ονομασίες δρόμων, γεωγραφία περασμάτων. Χρειάζεται να επισκευάσω το κίτρινο ποδήλατο και να ταξιδέψω καμιά ωρίτσα. Ύστερα να συμβουλευτώ το χάρτη των αναμνήσεων. Θα περάσω το δρομάκι με τα γιασεμιά μέχρι να συναντήσω το στήθος σου. Τότε όλα θα είναι πιο εύκολα. Όταν κατηφορίζω για την αυλή σου, το φως του απογεύματος θα στρογγυλεύει τις γωνίες των σπιτιών. Η πόλη αυτή χρειάζεται καινούριο όνομα. Η πόλη αυτή χρειάζεται καινούριο όνομα. mothers separated from their babes, husbands standing on the auction block, bound in chains, bound in chains, sold to toil in plantations
white. Men knew it was wrong, but they looked away. Ελάχιστη η ζωή και η μνήμη της ελάχιστη. Ήσαμε ένα απόγευμα Κυριακής που γύριζες τη βελόνα στο ραδιόφωνο για να ξεφύγεις από τα παράσιτα και τους παρήσαχτους ήχους. Από το παράθυρο ένα σκοτεινό μπλε, σαν μαχαίρι. Ελάχιστη ζωή Και η μνήμη της ένα σκοτεινό μπλε, σαν μαχαίρι. Such strange messengers coming down through time. Arms are laid with. Από τα χρόνια κρατάω τις στιγμές που μου χαρίζουν την αιωνιότητα. Άδειο το σπίτι απόψε, γέ μου. Πλήσιανε ο αέρας και τρίζει η θέμελα. Φοβάμαι τους ψιθύρους που γεμίσαν τα δωμάτια και παραστέκουν στα γυμνά κρεβάτια. Άδειο το σπίτι απόψε, γέ μου. Φοβάμαι και παραμιλώ για να περάσει η νύχτα. Όπου και να είσαι, ανάμεσα στους ίσκιους, ίσκιος κι εσύ. Ποτέ το πρόσωπό σου να μη δουν, ποτέ το όνομά σου να μη συλλαβήσουν. Φώτα της πόλης μακρινά, κάποιοι ξενυχτούν, κάποιοι ονειρεύονται, κι εγώ ίσκιος τους ίσκιους θυμάμαι πάλι τα λόγια σου, μητέρα. Κοιμήσου, αγόρι μου, κοιμήσου. Ο ήχος της βροχής να είναι μαζί σου. Όνειρα και μνήμες το ίδιο ζυγίζουνε στην ανοιχτή καταπακτή του ύπνου. Δεν γεννήθηκα ποτέ. Λάθος ημερομηνίες στο ληξιαρχείο. Λάθος χρόνια χρεωμένα. Επικίδη θαυμάσει για έναν άλλον. Δεν γεννήθηκες ποτέ, μονάχα από εκεί καλά κρυμμένος, γεμάτος φύλλα και πευκοβελώνες. Παρατηρείς λευκά της άνοιξης λουλούδια. Νύχτα καλοκαιριού, μυρωδιές από νυχτολούλουδα,
Φωνές και ήχοι από τον κοντινό κινηματογράφο. Πυροβολισμοί στα ψέματα. Πυροβολισμοί στα αλήθεια. Όταν όλα ηρεμούσαν, έσκυβα να φουγκραστώ το χώμα. Ζωή που πέρασε. Ζωή αλλού. Ξεκρέμασα από την ντουλάπα το παλιό μου πανοφόρι, εκείνο με το σκίσιμο στη μασχάλη. Μυρίζει ναφθαλίνη, μα καινούριο θα φαίνεται με ένα μαντάρισμα. Έτσι που το κοιτάζω στον καθρέφτη και βλέπω το αντιφέγγισμά μου στο τζάμι. Τις μέρες συλλογίζομαι που πέρασαν από την τρύπα της ζωής μου. Ούτε ένα μπάλωμα, ούτε ένα μαντάρισμα δεν τις ομορφίζει. Όλη του κόσμου η ναφθαλίνη, τη μυρωδιά του χρόνου δεν σκεπάζει. Βρέχει από την αρχή του ονείρου. Σε νιώθω να βουλιάζεις και να ζητάς βοήθεια. Μοιάζεις να ξέφυγες από το κημητήριο που έκρυψε τη νιώτη σου. Δεν χρειάζεται να μου το θυμίζεις κάθε βράδυ. Η ζωή πια δεν νοσταλγεί και ο χρόνος γέμισε νερό. Όσο για εκείνα τα καράβια που αγαπούσες. Δεν φυγαδεύουν πεθαμένους, μονάχα ζωντανούς που ονειρεύονται πως το τέλος είναι πάντα στην αρχή. Ασπωμένος δρόμος, δέντρα γυμνά σαν οικεσίες και η βροχή να μιλάει να σταματήσει. Σ' όλες τις φωτογραφίες η ίδια εικόνα. Ένα πρόσωπο να πλέει στο νερό, μάτια χωρίς χρώμα. Ζωή που πέρασε στη λησμονιά μικρών ειδήσεων. Άραγε είχε αναμνήσεις. Ονειρευόταν τα βράδια. Έβρεχε στα όνειρά του. Πώς ονόμαζε τη βροχή? Με φθόγκους Με ήχους ή με χρώματα. Sail away, my little boy. Let the wind fill your heart with light and joy. Sail away, my little boy. Let the rain wash
wash away your cloudy days. Sail away into a dream, let the wind sing you a fantasy of the ancient silver sea. Πώς με βασανίζει αυτή η αρχιοθέτηση των αισθημάτων. Εισερχόμενα, Λύπη, εξερχόμενα, μνήμη. τα βράδια παδιάζει η πλατεία. Τα γάλματα μιλάνε μεταξύ τους. Ανταλλάσσουν τη δόξα τους με τη μοναξιά τους. Τις βροχερές μέρες οι γάτες στην προκυμαία σιωπηλές παρατηρούν τη βροχή να λαμπυρίζει στη θάλασσα. Στο Θεό προσεύχονται να έχει καλά τα ψάρια που ταξιδεύουν στα βαθιά. Το σπίτι σου παραμονεύω, παντού σκοτάδι. Εσύ θα λείπεις. Ξεκλειδώνω για να μυρίσω λίγο από σένα. Να το σπίτι άδειο, ούτε έπιπλα, ούτε κουρτίνες, ούτε μυρωδιά. Έφυγαν όλα και θείες μαζί τους. Και τώρα τι θα το κάνω το κλειδί? Θα το φυλάξω στο πορτοφόλι μου σαν νόμισμα παλιό που από τόσων ανθρώπων χέρια πέρασε, ή θα του περάσω καδένα να το φοράω στο λαιμό, να ξέρω γιατί πνίγομαι όταν με πιάνει λύπη? Παλιές αγάπες, λησμονημένες, έρχονται σαν ύποπτες στιγμές και κάθονται στο τραπέζι της κουζίνας. Παίρνουν μαχαιροπύρουνα και πιάτα από το ντουλάπι, σερβίρουν φαγητό από την κατσαρόλα, τρώνε και πίνουν στην υγειά μου. Πάνταξα τόσα χρόνια να καρτερώ. Σκιές και θράψματα, απόμακρα του νου παιχνίδια. Σ' ό,τι αγαπάμε δίνουμε όνομα χαϊδευτικό για να το κρατάμε πιο πολύ μες στην καρδιά μας. Γι' αυτό το καλοκαίρι, καλοκαιράκι, Και ποτέ ο χειμώνας, χειμωνάκι. και η ζωή, ζωούλα. Και ο θάνατος, θάνατος.
Δεν πρόσεξες, πατέρα, την πρώτη μέρα της Άνοιξης σκόνταψες στο φως και έγινες αιθρία. Στο κήπο, πατέρα, ψάχνω να βρω πατημασιές. Τη μικρή βερικοκιά που στήριξες με ένα καλάμι και το χνούδι της ξέβαψε το μπλε σου κοστούμι. Και τώρα πώς θα ταξιδέψεις? Στον κήπο, πατέρα, τα μονοπάτια χορτάριασαν, τα δέντρα έκλεισαν τα περάσματα σαν να ζητούνε, έτσι που μπήκε η άνοιξη κι όλο βρέχει και τα ζουζούνια σαστισμένα θέλουν να έρθουν μαζί σου. Πρωταπριλιάτικο ψέμα το ταξίδι, με τόση βροχή που θα πας και τα ζουζούνια τι θα τα κάνεις? Το μπλε κοστούμι έγινε νυχτωμένος ουρανός που μετρά τους καημούς των ερωτευμένων και τα ζουζούνια που κολυμπάνε. Στο κήπο, πατέρα, ψάχνω να βρω τις πατημασιές σου. Σαν τους ρακοσυλλέκτες ψάχνω τα ραχνιασμένα χαρτιά να βρω λέξεις σε στίχους να τις ματίσω. Ποιος ξέρει, όλο και κάποιος θα μου θυμίσει το χρόνο που ξεχάστηκε, τις μέρες που ζαρώσανε στην υπομονή. Μπορεί και τίποτα από όλα αυτά, γιατί οι γραμμένες λέξεις ξεθυμένουν τη μυρωδιά τους στην αναπνοή μου. Δεν είμαστε εμείς δικές σου, σαν να μου λένε, του χρόνου είμαστε, του χρόνου. Οι συγγενείς των πεθαμένων μοιράζουν τα ρούχα τους σε ιδρύματα, να τα φορέσουν άλλοι άνθρωποι, να ζεστάνουν άλλα κορμιά. Δεν ξέρουν όμως πως μέσα στην τουλάπα τα ρούχα ζήσανε χρόνια και χρόνια μαζί, σαν εραστές μες στο σκοτάδι, αγγίζοντας το ένα το άλλο. Γι' αυτό και όταν συναντιούνται άνθρωποι με ρούχα που μεγάλωσαν μαζί, είναι σαν να ανταμώνουν γνώριμοι παλιοί, που αντί για τα χρόνια που πέρασαν να μιλήσουν, για την αφθαλήνη που ταραντίζουνε μιλάνε, να αντέξουνε στα χρόνια, να αντίσουν κι άλλους πεθαμένους. Μέρα, μερούλα μου, και με λιακάδα και με συννεφιά φοράς τα καλά σου και μας χαμογελάς. Κι εμείς δεν σε κοιτάμε, κι εμείς δεν σου χαμογελάμε. Μόνο τα βράδια, όταν μετράμε τους χαμένους, συλλογιζόμαστε το λουλάκι
κομμάτι του ουρανού με ένα σύννεφο που το κόβε στη μέση. Όπως της ζωής μας, τις μέρες, τις μερούλες που τις θέρισαν πάσπλαχνα τα χρόνια. Κανονικά η παράστασή μας θα τέλειωνε εδώ, σε αυτό το σημείο. Γιατί εδώ ακριβώς τέλειωνε πέρυσι την Άνοιξη, όταν τη σχεδιάσαμε. Όμως η ζωή τα έφερε αλλιώς. Και ο πόνος γέννησε λέξεις, οι λέξεις γέννησαν στίχους, οι στίχοι γέννησαν καινούργια ποίηματα και τα ποίηματα αυτά. Ένα βράδυ που ο Λεωνίδας κοιμόταν, ήρθαν και μας βρήκαν εδώ, από κάτω στο πεζοδρόμιο, Υψηλεντών και Καρισκάκη γωνία, και μας είπαν: ξέρουμε πως σε αυτή τη σκηνή μιλάτε για μας, για τα δικά μας καλοκαίρια, τις δικές μας ακρογιαλιές, πως οι προβολή σας φωτίζουν το δικό μας μπλε, το δικό μας πράσινο. Τα λόγια σας μιλούν για τα δικά μας χάδια, τα δικά μας βερίκοκα, τις δικές μας αγαπημένες ταινίες στον κινηματογράφο. Δεν μπορείτε λοιπόν να κάνετε πως δεν μας είδατε, πως μας ξεχάσατε, μας αφήσετε απ' έξω. Να υποκρίνεστε πως δεν γνωρίζετε πως ο βαθύς πόνος είναι αυτός που γεννάει πάντοτε το φως. Και βέβαια τα ποίηματα αυτά είχαν δίκιο. Γιατί η ζωή προχωράει μπροστά και το μόνο που μένει αναλύωτο, άφθαρτο, αιώνιο, ακατάβλητο, να παρηγορεί και να θυμίζει, είναι η δύναμη της ποίησης. Και ό,τι αυτή κατάφερε να ζωγραφίσει πάνω στο λευκό της χαρτί. Την Τετάρτη θα την ξορίσω από τις μέρες. Θα την ονομάζω μέρα που άδειασε η πόλη. Μέρα που οι ειδήσεις δεν πρόλαβαν να τελειώσουν. Μέρα που η νύχτα της φόρεσε άσπρο σκουφί. Μέρα που ξύπνησα και δεν ξανακοιμήθηκα. Μέρα που φώτισε και τυφλώθηκα. Μέρα που μου κλέψε την αναπνοή μου. Μέρα που λιγόστεψε τις μέρες μου. Φοβόσουν. Ήθελε στα χέρια μου. Το κρεβάτι έτριζε. Έψαχνα να βρω τη φωνή, να μαντέψω το σώμα, να μυρίσω. Το σκοτάδι μυρίζει. Το φαγωμένο ξύλο, την κλεισούρα του δωματίου. Το σκοτάδι μυρίζει. Φοβάμαι. Φοβάσαι. Το ξέρω. Τα χέρια μας μουσκεμένα τρέμουν. Να μάθουμε να ταιριάζουμε τις αναπνοές. Να κρατάμε τις στιγμές. Από πού έρχεται αυτή η φωνή?
Απόμεινε στο μαξιλάρι το μπλε το πανοφόρι. Έφυγες, βλέπεις, βιαστικά και δεν το προτίμησες, έτσι πολυκαιρισμένο που ήταν. Θα ξανάρθω, του είπες. Τώρα με κοιτά σκέτη ανορθογραφία πάνω στα άσπρα σεντόνια και με ρωτά, θα ξανάρθει? Μη στενοχωριέσαι, ανταποκρίνομαι. Θα σε έχω δίπλα μου, να μυρίσω τη μυρωδιά της. Θα σε έχω δίπλα μου τις δύσκολες νύχτες που βρέχει και φυσά. Να μη φοβάσαι. Να μην φοβάμαι. Θα ξανάρθει να σε αναγνωρίζω. Άδειασε η πόλη Φύγαν όλοι οι διακοπές. και τρέχω να σε πάρω, Να φύγουμε κι εμείς. να προλάβουμε Το τελευταίο τρένο. το τελευταίο πλοίο Υπεράριθμη μιας βιαστικής ζωής. που βούλιαξε στην άσφαλτο του Αυγούστου. Νύχτα που μύριζε. Νύχτα που μάτωνε Νύχτα που έκλεισε τα μάτια. στα θαύματα του έρωτα. Και στις επικλήσεις. Να φύγουμε διακοπές, Αυτόν τον Αύγουστο. τον ατελείωτο. Τον απελπιστικά τελειωμένο.